Κάτσε, δεν το συζητάμε τώρα. Είναι ασυζητητή, θα με ξεκολλιάσει. Άμα βρεθούμε με K51 εδώ, και το λέω Leopard νομίζω θα με ξεκολλιάσει, αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα έρθει κι άλλος. Γεια σου! Κοίτα εδώ, δεν μπόρεσα να μπω. Δεν πειράζει. Concept πήγε και έκανε sniper. Καλά είναι. Καλά είναι. Καλά. Πολύ καλά είναι. Εντάξει, το ήξερα την ήταν. Συν 11.000 ήταν. Το δέχομαι. Το δέχομαι. Η φάση είναι ότι έτσι πως πάει, μέσα στην πρώτη μέρα μπορούμε να γεμίσουμε και το ταμείο, που θέλει τα 750.000 και το What Plus που είναι, 750.000 και το 500 gold. Γιατί κάνει τεράστιο saving. Τουλάχιστον τα credits, εντάξει, τα gold ούτως ή άλλως δεν έχει αύξηση, αλλά τουλάχιστον τα credits δεν μπορεί να γεμίσει και σήμερα ή αύριο max. Εγώ και ένα 416. Yep. Θα πήγαινα να τον βοηθήσω, αλλά με αυτά που έγραψε τον προσπερνάω κανονικότατα. Πώς πάμε. Χωρίς να με βρει, χωρίς να με βρει. Έχει βάλει ο βλάκας, έχει βάλει το τέτοιο. Όπου έχω έρθει να βοηθήσω ένα βλάκα, ρε φίλε, έχω έρθει να βοηθήσω ένα βλάκα. Τι κάθομαι και τους ακούω, δείτε.
Ριμπαλτσάτο στο προτζέτο ρε φίλε. Ριμπαλτσάτο στο προτζέτο ρε φίλε.